Εγώ πιστεύω ότι αυτό έγινε. Μα έδωσε εντολή η ελληνική αστυνομία να αδειάσει όλο ο χώρο. Τι δουλειά είχαν εκεί αυτοί κοντά που ψάχνουν να βρουν. Αυτό ρωτάμε κι εμεί. Γι' αυτό, επειδή είστε δημοτικό σύμβουλο, είστε υποψήφιο δήμαρχο Αμαρουσίου, εγώ το μόνο που είδα εκεί πέρα, αν είναι δυνατόν, το μόνο που είδα εκεί πέρα, τον αρχηγό τη αστυνομία δεν τον είδα εκεί. Αυτόν που είδα εκεί και έκανε δηλώσει στα κανάλια, ο κ. Πατούλη. Ο δήμαρχος του Αμαρουσίου και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών έγλειψε το μαλλί, σαν τον κόκορα. Συγγνώμη, δηλαδή, αυτή είναι η περιγραφή ακριβής. Φόρεσε την κουστούμιά, την ατσάκιστη του Βάρδα, δεν ξέρω, του Καρούζου, πριν Όλιβερ, δεν ξέρω από πού ψωνίζει. Στήθηκε μπροστά στα τηλεοπτικά κανάλια και εν είδη Υπουργού Δημόσιας Τάξης ή Πρωθυπουργού της χώρας έκανε δηλώσεις ή σαν κυβερνητικός εκπρόσωπος. Εν είδη κυβερνητικού εκπρόσωπου. Προαλήφεται. Ο δήμαρχος ο κύριος Πατού. Τι κύριε Βλαχοδήμαρχε του Αμαρουσίου έκανες πολιτικές δηλώσεις πρώτα, όχι πολιτικές δηλώσεις. Δηλώσεις αξιωματούχου της αστυνομίας που έσκασε η βόμβα. Τι λέει, είσαι με τα καλά σου, άνθρωπέ μου. Ποιος σου έχει δώσει αυτόν τον αέρα. Τι έχουν υποκατασταθεί τα όργανα της τάξης από τον δήμαρχο τον κύριο Πατούλη, γλύφτηκε σαν τον Κοκορολέμη και πήγε εκεί πέρα να κάνει δηλώσεις. Είσαι σοβαρός. Έχει παρεξηγήσει. Έχεις εντελώς ξεφύγει κι εσύ. Αυτό νόμιζα ότι βρίσκεσαι στην Αμερική, γιατί στην Αμερική αρχηγός αστυνομίας είναι ο δήμαρχος. Ναι. Το έχεις υπόψη. Ο κύριος δήμαρχος, λοιπόν, ο κύριος πολιτικός σας αντίπαλος. Ορίστε κύριε Πατούλη, πείτε στα τηλέφωνα, ελεύθερα είναι τα τηλέφωνά μας, να μας πείτε τη γνώμη σας. Πού την είχαν τοποθετήσει στη βόμβα, πόσα κιλά ήταν ο εκρηκτικός μηχανισμός, ήταν άνφο, ήταν ζελατοδυναμίτιδα, χαμηλής ταχύτητος το εκρηκτικό ή υψηλής ταχύτητος, μέσης ταχύτητος, σε κατσαρόλα έσκασε, 1,5 βόλτ ήταν η μπαταρία κύριε Πατούλη. Αν είναι δυνατόν κύριε Κλαπάκη να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα σε δημοτικούς άρχοντες. Προσβάλλει το δημοτικό αξίωμα. Δεν είναι πολιτικός μου αντίπαλος γιατί δεν είναι καν αντίπαλος. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Δεν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Ξέρετε τι υπάρχει. Ότι μου κρύβει τα χαρτιά να πάρουν από το μόρφωμα 600 εκατομμύρια ο Δήμος. Από αυτό το μόρφωμα δεν μου δίνουν χαρτιά ο Δήμος στην αγωγή που έχουμε κάνει για να πάρουμε τα λεφτά. Αυτός είναι δήμαρχος Αμαρουσίου. Δεν έχει καμία σχέση με αυτή την πραγματικότητα. Εγώ δεν θέλω να μιλάω εν απουσία του. Αν θέλει ο κ. Πατούλης, θα βγει να μας πει πόσα κιλά εκρηκτικής ύλης είχαν χρησιμοποιηθεί για τη βομβιστική ενέργεια. Εσείς κάτι περισσότερο θα ξέρετε. Πιθανόν να είσαστε ανώτερος του αρχηγού της ελληνικής αστυνομίας. Αυτά είναι απίστευτα και φοβερά πράγματα. Να γελάει, κουνάει το κεφάλι του συγκαταβατικά ο κ. Κλαπάκης. Μα είναι δυνατόν, κύριε Πρόεδρε της ΠΕΦΕ, είναι δυνατόν να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα σε δημοτικούς άρχοντες. Εσείς πού το ξέρετε.